Βλέπουνε, Δημήτρη. Ο Μπαρμπαϊός. Την είδα εγώ μία μέρα και βγει μέχρι εδώ πάνω. Και θέλεις να σκέλουν ένα Κωστή, πάρε δρόμο τώρα. θέλουν να πάει κλαφτό. Γεια σου αδερφέ μου, μουσούλια. Και εγώ θα σου δώσω μια πεντάρα. Γράψει και κλάψει. Μάθησα Παύλωνα πως πιάσαν του μέτρου. Μάθησα Παύλωνα. Να, για δεν κλαίγορα. Θέλουν του γράμμα να πάει κλαφτό. Κλαίγε για θα σε λυσάξουν στο ξύλο από του. Μη βαράς και πλέον Μαργαγιώργο. Μάθησα Παύλωνα. Πως πιάσαν το Δημήτρο. Και του δώσε μια καραμούζη στο βαζάρι και έκανε ταρ. Το πιο ωραίο επεισόδιο είναι αυτό. Θα το γυρίσω στα γέλια. Ρε ξύλο που μου να πάω. Και του δώσα μια καραμούζα στα παζαριά και έκανε ταρ. Γέλα μου ρε αφού. Εσύ είσαι ρε και έμαθες όλα μου τα μυστικά. Να, φτάσου, μη παράς, Πασπαγιώργο, θα σου φέρω το τηλέφωνο να μιλήσεις ο ίδιος. Έχεις βουήχτρα ρε, το βάζω στο φυτί. Ναι. Όλοι τύρι, δώσε μου γρήγορα το γωνία, το γραμμόφωνο, να πάει το παπάκο. Αυτό είναι το τηλέφωνο φίλε που μιλάει και ακούς. Αλλά το κεφάλι σου το βάζεις μέσα στο γωνί για να ακούγεται καλά. Ξέρουν παιδί μου, ξέρουν. Αυτό είναι μες στην Εμπρός βάλει το κεφάλι σου μέσα στο γωνί. Και ζήτησε κέντρο Καρπενήσι 552α. Θέλω τη πια Παύλωνα. Ξέρουν παιδί που είσαι και κέντρια. Δώστε μου καρπενιές στην Παύλωνα. Ποιος είναι στο τηλέφωνο. Τι κάνεις εσύ. Τι κάνει παιδί μου η γέδα και την κογιάρα. Είναι καλά έτσι. Όσο Γιώργο τους άφησε. Εσύ ένα άσυ καλά. Τι ξέρω. Του έχει ρώσει. Γύρισε επίτηδες για να μην τον βλέπει. Πες του από το φωνή και όχι Παύλωνα. Στάσου φίλε μου. Στάσου Μπαρμπαγιό. Τι σημαίνει Μπαρμπαγιό. Όχι κατσατσάρι. Για να δω και εσύ. Στάσου. Και τώρα σπάω στα Ιούλιο. Όχι. Και έτσι μετά από το σοκολάτα αυτή Το χατζάρι. Όχι, το κολλητήρι μου αρέσει. Το χατζάρι βγάλτε. Αβάντε μαέστρο ένα χορό. Κύριοι, κυρίες και παιδιά, η αφεντομουθουνάρα μου γραμματικός έλαβε τέλος. Γεια σας, γεια σας. Στον αέρα το κάνεις. Μπράβο, ωραία. Λυτρωθήκανε. Τι δεν βλέπαμε, Το χειροκρότημα. Δόξα σοι ο Θεός. Βλέπαμε.